Καλημέρα. Η ώρα είναι 10 παρατέταρτο. Σήμερα έχει βόλτα Λίμνη Κατή. Τώρα είμαστε καθοδόν. Ξεκινήσαμε πολιτόχωρο, είχαμε μάζεψη 7 αμάξια. Παρέα έχει σήμερα από Wrangler μέχρι Λάντα Νίβα, αγροτικό, φερόζα, Βιτάρα. Έχει γενικότερα όλο το automotive. Τσερόκα σήμερα δεν θα βγει λόγω αυξημένων υποχρεώσεων, διότι πρέπει να επιστρέψουμε, αλλά θα επανέλθει δρυμύτερη. Λοιπόν μάγκες, σήμερα γίνεται της μετατροπής στο κάγκελο. Έχουμε πρώτο και κύριο K3 Hilux 3,8 V6 πετρέλαιο, ακούγεται σαν βενζίνη. Μετά έχουμε Wrangler 4,7 υπερκυβισμένο με Vortex κομπρέσορα. Samurai μετά έχουμε 2800, φοράει μηχανή Nissan από Silvia, κάτι τέτοιο είναι αυτό. Φερόζα Subaru μοτέρ Boxer 3 λίτρο, τουρμπίνα. Τι άλλο έχουμε? Έχουμε Lada Niva, φοράει το Sputnik το μοτέρ αυτό. Jimny 2 λίτρο Jetta 20 DET. Βιτάρα, έχουμε Βιτάρα το V6 το 3 λίτρο. Έχουμε πολύ πράγμα σήμερα, πολύ. Θα δώσουμε πολύ υλικό στον κόσμο. Νικόλα, έλα, τι γίνεται εδώ αγόρι? Καλά. Πόσο θα δουλέψουμε σήμερα? 11 αφού είναι ξέρα. 11 στην ξέρα. Στην ξέρα. Εντάξει, έχουμε άμα ταμώσουμε τίποτα, καμιά λασπούρα, θα το ρίξουμε. Έχουμε κατεβάσει και περισσότερο πες. Έχουμε κατεβάσει 4. Και 0. 0 και μετά κράω ανέστη. Μετά τσουτάνα στα βάσανα. Εδώ ο κύριος Μιχαλίτσιος άφησε τις κοντούλες του και ήρθε εδώ. Ορίστε. Θα ανεβεί YouTube, να ξέρεις. Πάμε λίγο. Μίτσο, να ξέρεις, έχω κάνει πολύ promotion. Το αμάξι στο πότε είναι Subaru Impreza 3 λίτρο turbo. Αυτό εδώ πέρα είναι 4,7 Vortex κομπρέσορας, το Wrangler. Κύριε, αυτό εδώ πέρα είναι Jetta 20 DET. Αυτό είπαμε φοράει το 3 λίτρο 3,6 Land. Τι ήταν αυτό? Πού είναι ο μάσταρος εδώ? Τι είναι αυτό? 3,6 V6 πετρέλαιο. Αυτό εδώ πέρα φοράει Nissan Silvia μοτέρ 2700, 2600. Και εδώ πέρα φοράμε 3 λίτρο V6. Εντάξει, αυτό εδώ πέρα είναι μετατροπή από Βιτάρα σε Βιτάρα. Και εδώ ξέρετε τι μοτέρ φοράμε κύριοι? Εδώ φοράμε το καινούργιο το Sputnik το μοτέρ. Τι έχουμε εδώ κύριε? Εκπαίδευση. Το έβγαλα πολύ αφού δεν ήξερα πόσο να βγάλω. Κομπρέσορα, θα ξεζεντάρεις. Όχι, δεν ξεζεντάρω. Βάλε αέρα, θα ξεζεντάρεις. Δεν το ξέρεις πώς λειτουργεί το λάστιχο αυτό. Δεν έχει ανάγκη, δεν το βλέπεις. Θα βάλω αέρα. Έχεις κουμπρεσέρ? Όχι, δεν έχω κουμπρεσέρ. Τι γίνεται εδώ βε? Αλέξανδρε, βγάλε τις βαλβίδες από. Ακόμη δεν ξεκινήσαμε, δεν πιάσαμε χώμα. Έχουμε 10 μέτρα χώμα και ανοίξαμε καπό. Αχ. Τι έχεις να πεις για το καινούριο το μοτέρ που έβαλε ο κύριος Πίπτης? Μου λέω να κλείσουμε το καπό, φύγαν άλογο. Το καινούριο το Sputnik. Διπλό κομπρέσορο φοράει κύριε. Λοιπόν, ξεκινήσαμε εδώ με Χαρούλη. Σε 1 χιλιόμετρο από τώρα μπαίνουμε χώμα. Άντε, καλή μας βόλτα. Εδώ, Samurai
Nissan Silvia S14 μοντέλ. B57, BMW. Όχι ρε, Silvia. Απλά έχουμε ένα θέμα. Πρέπει να έχει ξεκουμπώσει το σωληνάκι της υποποίησης και πάει μόνο μηχανική τώρα. Πάει σαν 1600. Κινήσαμε, μπαίνουμε χώμα. Και όλο στοιχείο σήμερα έχουμε και ένα πατρόλ μαζί μας. RB28. Πάμε. Ξεκινήσαμε τα νηφόρια με το καλημέρα. Δευτέρα δεν τη ρουφήξει, σου λέω ρε. Για δώστε μία εδώ που είναι καλά ο δρόμος. Δεν μας είναι. Πάμε. Δευτέρα έπρεπε. Έλα χαρούλη. Τι έπρεπε? Δευτέρα. Μιας μας αγαπάει. Τρίτη. 2000. Έχεις δύναμη ρε μαλάκα. 5-14 Καλμίνη. Ναι, κοιτάξτε το σύνδεο το μοτέρ όμως δεν τα ξεσκίζει έτσι. Τι λες, μαλάκα. Ξεκίνησε ο Χάρης στις τρέλες. Τι ήθελες και μπήκες. Ξεκίνησε ο Χάρης στις τρέλες. Αμάν. Έλα η πατρουλιά. Ιτσό, δώσ' το λίγο, δώσ' το. Το μπορείτε το πετρέλαιο πως ακούγεται ρε μαλάκα. Ξεκίνησε δυναμικά η βόλτα φίλε. Κόβεσε Τετάρτη εδώ τη Σαμουράκλα. Κάρη μην τρέξει πολύ γιατί μας λέει φυσικά χαντάκι. Έχεις πει με τόπο πρώτο. Άμα. Σου λέω Τετάρτη. Άστο αυτό, μην το παρεκκλείσεις. Όπα, περίμενε. Σταμάτα, κάνει σινιάλο. Αυτό και άλλοι δεν είναι σκιάδι. Να βγούμε σε σκιάδι. Σκιάδι είναι εδώ ρε. Κάνει σινιάλο ρε. Θα βγει σε δρόμο μάλλον. Ρε κάνει σινιάλο ρε. Πώς λένε? Όλα καλά πίσω. Λιτσό, κάνε μια δήλωση. Τι δήλωση? Ό,τι θες. Ρεάτα. Με τα παιδιά από Κατερίνη. Ακόμη δεν ξεκινήσαμε, μας έβαλες στα δύσκολα, Όχι είναι δύσκολο ακόμα. Αμάν. Ακούσε λίγο κόφτη θέλω.
πιο πέρα. Για το βίντεο. Όχι για μένα, για το βίντεο. Κάτσε να έρθουν και άλλοι. Άμα ακούω πετρέλαιο στο βουνό, κάτι παθαίνω. Πάμε. Όχι, κάτσε, μην πάρεις, όχι τώρα. Όχι τώρα. Να με λερώσεις. Πάμε. Πάμε το πετρέλαιο. Τι κάνει ρε? Μεταβίβαση. Κολλά μας Χρήστος, Jimny GT20 Dead, τα λέω ρε, pushed. Αμάν, ακούγεται πίσω χαμός. Πάμε. Δώσ' το. Αμάν οι κόφτες, δεξιά. Να τα ξεκίνησαν και τα λοτσούρια. Να τα μας. Κύριε, δείτε λίγο. Όπα κολλή. Κολλή. Εδώ 40. Κάπα 3. Εδώ 35, 37, 33 μπλοκέ μπρος πίσω. Εκεί λέω Μίτσος K1. K1, K2. Πάμε! Τεχνική θέλω, τεχνική Τι κάνει ρε το Σίλβια? Βάλε μπλοκέ! Σιγά να μην σπινιάρει. Φάτο ρε! Πάμε! Όπα! Δεν περνάς από εδώ! Είναι καλό ανηφοράκι αυτό. Χριστό, έλα απ' την άλλη. Χρήστο, έλα απ' την άλλη. Για να δούμε λίγο την πατρολιά. Τι είναι εδώ ρε? Τι είναι εδώ ρε? Αμάν. Θα ακούσουμε κόφτες. Έλα, εδώ έβγαλε την άλλη ο Χρήστος. Εδώ, το χαντάκι τι λέει? Πάμε Ράγκλερ. Νίκο, κούμπωσε!
Ωραίος. Δεξιά εδώ. Μπράβο, ωραίος. Τέλειος. Άι, βγήκε το Wrangler. Ήρθε εδώ τώρα το εργαλείο. Έχει ειδικό εδώ πέρα υπόθεση, Και το Λάντα πάει, ανεβαίνει. Θα έχουμε καμιά σούζα. Κάντε λίγο ένα σκουμάτο το Μίτσο, ρε. Ντουμάνια το πετρέλαιο! Πάμε! Φάτο! Μίτσο! Ροζάλμπα, απ' το δύσκολο. Όπα, όπα. Τα καρφώσανε ρε πούστε. Λίξω πιο μπροστά, πιο μπροστά. Και στο εύκολο. Μίτσο, βάλει μπλοκέ. Μην κάνεις πίσω. Τι κάνει εδώ ρε? Μάνα, παντού κόφτες. Πού πάει? Δώσ' το μία! Όχι σούζα όμως! No, God! No, God, please, no! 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 Έκανε γκράου! Άστο! Τα λέμε αύριο! Πάει αυτό! Άλλο! Έσπασε! Ακούστηκε ένα γκράου εδώ! Μακάρι να μην έσπασε! Μακάρι να μην έσπασε! Έκανε μια σωσίτσα! Έκανε μια σωσίτσα! Όχι! Και ήρθε μέχρι εδώ! Έκανε μια σωσίτσα πάντως! Την έκανε? Ναι! Έλα! Κάνει τη ράμπα, ναι, πάτησέ τη λίγο.
Βγάλει σούζ από εδώ. Όπα! Άστο! Άστο! Να τον δέσουμε. Να σε δέσουμε. Ή να πας από εκεί. Άλλη μία. Τελικά, ποιο είναι το ηθικό δίδαγμα, κύριε? Καρότσα μόνο. Καρότσα μόνο και... Ποιο? Να μην πάρεις βιτάρα. Οχ. Πάμε! Έλα! Αχ. Κάτι κούρδισε τώρα. Ξυλοκόπε! Κάτι έσπασε. Κάτι κάπνισε τι έτσι. Γιατί δεν ακουγόταν αυτό? Αυτή είναι καπνή τι ήταν. Ακούγεται εδώ από τα καλώδια. Έχουμε κινητούρια, βλέπω εγώ. Είχαμε κούλι. Τεχνικός οδηγός, εννοείται. Όχι γκάζια, όχι κόφτες. Εδώ όμως σταματήσει όμως, έκανε διαφορικό. Ναι, αλλά τώρα δεν μπορώ, πρέπει να φύγουν λίγο. Θα πάει από εκεί, και από εδώ. Πού θέλει να μπει. Για Άλεξη. Τι λες, κυριότερη, θα το φέρει άρα πρώτα. Και Άλεξη ήδη. Χάλιψ βουνό 0-1. Βάλε μπλοκέ, αφού σε είπα, βάλε μπλοκέ από πριν. Το δέντρο πίσω, Το δέντρο πρόσεχε. δεν μπορεί να βγει. Α, ας τη δυο κόντρα έχεις. Μα τι. Τι το έκανε τώρα. Έλα, δες το. Δες το, έλα. Μόνο τα διαφορικά που έχει είναι όσο έχει. Μπλοκέ κομμένο. Τέρμα κομμένο τιμόνιο, μπλοκέ. Δες. Ήθελε λίγο μπλοκέ, Πάμε. Δεν σου πάει τίποτα, ρε. Πρώτη επαφή με χώμα. Είχαμε μια απώλεια. Το Βιτάρα έσπασε μπροστά. Έγινε να κάνει τα δικά του και τα τρελά. Εντάξει, δεν φταίει το Βιτάρα, αυτά είναι τα άλογα που έχει πάνω φορτωμένα. Τώρα τον πήρε το πατρόλ, το πάμε μαζί παρέα. Είναι μπροστά. Συνεχίζουμε. Τι γίνεται εδώ ρε μωρό? Πες μας δυο λόγια λίγο. Εντάξει, 200 άλογα είναι αυτά. Πολύ κάμεραμάν σήμερα το παίζει, να ξέρεις. Κωνσταντό! Δεν χωράμε όλοι. Τραβήχτηκε λίγο τα άλλα μπροστά να περάσουν και οι άλλοι. Τραβήξτε λίγο μπροστά. Ναι, πάμε λίγο μπροστά. Καλά ξεκινήσαμε, Αρούλη,
Τι λέει εδώ το Σαμουράι ρε, μείωση 5. Καλμίνη. Μείωση 5. 5-14. 5-14, μοτέρ Nissan Silvia. Μοτέρ μη 57. Τώρα μας λείπουν οι άξονες και το μπλοκέ, Πάμε. Έλα ο Σπούτνικ. Εκεί. Εκεί. Ένα κόφτη θέλουμε λίγο. Απαλά, προς τα δω, απαλά, προς τα δω, κι άλλο, Περνάει το τρένο. προς τα δω τώρα, σιγά, όπως πας, προς τα δω τώρα, έφυγε. Έλα η ομάδα. Συνδρομή μετά, Κανονικά, το βιντεάκι πόσο πάει? Το βιντεάκι. Μας δώσει και 5 ευρώ. Τι? Γιατί σου έπρεπε. Άμα θέλω. Τι γίνεται εδώ, μωρό. Let's go. Κράων, έρθει πάλι. Φίλε, καλύτερα να σπάει κάθε μέρα να μπαίνω εδώ μέσα. Δεν σχέδιο στη Ρουμανία, ναι. Κανονικά. Όχοχο. Για να μπαίνει η ζώνη εδώ πρέπει να έχει κόφτη, Πάει αυτό. Έλα η Ροζαλία. Γράου. Έλα Νέστη. Έλα rank killer. Ωραία Χαρή, τι σούζα έκανες πάλι ρε. Κόψε. Με τραβάει το τιμόνι ρε μπροστά. Πάμε Νίβα. Πάμε να βγουν οι μπιέλες απ' έξω. Δώσ' το ρε. Γιατί πας με Δευτέρα έχεις μέσα. Όπα. Δευτέρα έχεις μέσα. Γιατί έχεις Δευτέρα, με πρώτη. Μίτσο, θες να ξαναδοκιμάσεις, να πας πίσω ή να βγάλουμε εργάτη. Οκ. Όπα, Μίτσο, όταν είσαι σταματημένος δεν θα σκάβεις, θα σταματάς. Όπα! Ξανά! Μη σκάβεις! Όπα! Το ίδιο έτσι, πατίνα! Τρύπα. Δίσκος! Είναι όλο έτσι. Με το δελτάκι που έχει το
Να πιάσει λίγο ισιάδι ρε Χρήστο. Χρήστο εκεί πέρα είναι λίγο πιο μαλακό. Μίτσο. Πώς. Ο Βαλάντης θα την κάνει στην άκρη γιατί χαράζει δρόμους καινούργιους. Κουψούρια. Υλοτομικά. Πω, μπιέλες έξω. Μπιέλες out. Τούφα το ντουμάνι. Πάμε. Ποτάμι. Στα ποτάμια θα πάμε τώρα, για ψάρεμα. Δεξιά, 500 με 1 χιλιόμετρο, δεξιά και εκεί εδώ πάνω. Γιατί το ρωτάς? Ροκ, πώς λέγεται? Rock bouncers. Rock band, όχι, rock roller, όπως έτσι. Πάμε. Καλό. Άιντε, πάμε. Λάλα το. Δεν είδα μπροστά τι έχει. Πού πάει. Ποτάμια. Μην πας κοντά, μην πας κοντά. Εγώ λέω να μην το πάμε τώρα, θα σπάσουμε κανένα δεύτερο. Πες σου πίσω το Hilux και τον Evo. Από εκεί που είναι ο Μιχάλης πάνε, από εκεί που είναι ο Μιχάλης, άντε. Ωραίος. Έτσι. Πάρε δεξιά. Έλα Νικόλα. Νικολιέτ. Άιντε, κτού. Νίκο, δεν έχεις καλύτερα από εδώ. Μήπως δεν σε πάρε εδώ και να κούτσου του Κλαρίζα. Όχι. Έλα ρε, να το κάνει λίγο μπροστά και να το κόψει πίσω μετά. Εκεί που είσαι εσύ να το χώσει τη μωρή. Και πολύ να την πατήσει από πάνω μου. Πάρε λίγο πίσω, ωραίος. Αλλιώς, πάμε, ανέβα. Έλα ο θόρυβος. Υβριδικό είναι, υβριδικό. Κάμπριτ. Περίμενε. Έλα από εδώ, σε λέω εγώ, έλα. Εδώ, έλα. Όπα, πάρε λίγο. Νίκο, σε πήρε, έλα, μπήκες. Ίσια. Ίσαξε. Έτσι. Κόψε. Κόψε το όλο. Όπα. Έφυγε. Τη μία, Μίτσο. Περιηγητική είναι. Πάμε. Θέλουμε τσερόκι εμείς. Μας στρίψει τσερόκι εδώ μέσα.
ρε, τι αμαρτίες πληρώνω ρε γαμώ τη ζωή του ρε. Γκράω ρε, η καρότσα ρε. Πάμε αργά, τι θες. Δεν ξέρω πως νομίζεις φίλε, εσύ το ξέρεις το αμάξι σου. Εγώ λέω να βάλεις μια Δευτέρα λίγο. Να έχεις και στην ανεφόρα γκάζι. Θα σε μείνει από γκάζι τώρα άμα δεν βάλεις Δευτέρα. Δώσ' το. Δώσ' το, αφού σε λέω ρε, δώσ' το, πέρα στην τρύπα, πρέπει να πέρας στην τρύπα. Ρε κολόνα. Βάλει Δευτέρα, πάρε φόρα και φύγε. Κάρφωσε Δευτέρα ρε. Δευτέρα κάρφωσε. Δευτέρα. Στην αρχή Δευτέρα. Όπα, εκεί, δώσ' το. Τι έχεις να πεις για τις οδηγίες μου? Είσαι για WS. Για WS. Χώσ' το μέσα. Χώσ' το τέρμα μέσα, χωρίς και τ' άλλο. Όπα. Έλα Μητσό. Έφυγαν και κιθάρες από τα φρένα. Ποιες κιθάρες μα. Αυτό πρέπει να γίνει Χριστό, αξόνιο μέσα, εσύ συνέχισε. Φέρ' το στη μονάδα να το κάνω τέλο. Άμα κρεμάσει θα το πετάξει. Κάτσε κουλή. Με το που ξεκίνησες ακούμπησες, να ξέρεις. Άρε. Ωραίος. Αυτό θα κοπεί στο βίντεο. Nice μπαλαμό. Θα πηδήξουν τώρα και οι μάντες, τους καρότες και όλα. 350 άλογα. Δεν βρήκε ακόμα. Στον επόμενο τόνο. Ανέφερε κάποιος για τα τζίμιλι κάτι. Όχι. Κάποιος είπε κάτι για τάξη και... Τα ανήβα είναι γαμάνα. Άφησα το... Τι είσαι χαιρετή. Καλά ήταν. Ναι, αλλά ο γερόλικος. Καλά ρε Χάρη, δεν το έχεις κουβεμένο το σύνορα. Το βράδυ το βλέπουμε στο marketplace. Αυτό λεφτικό πίσω. Δεν τα κρέμουνταν. Έχει πίσω μπιλιαδόρο αυτό. Πάμε Μαλάμο, ξεκίνησε. Δεν είναι, έχει αυτό το κολοκατάκι, το τεινάζει πάνω. Πάει καλά πίσω, να το φέρει κι άλλο. Μακάρι να άσπασε στις πλήμνες. Αφού την άκουγα στην ανηφόρα έκανε... Ομάδα. Θα την κόψω. Τι λέει εδώ Κερκίδα. Χάλια. Power. Ξεκινήσαμε με 10 και θα καταλήξουμε με 7. Δεν λες 5.
Αν φλεξάριζε λίγο εκεί κάτω, τώρα ξέρεις τι τεντώνει εδώ θα το και πέφτει μέσα. Άρα όλοι οι επιστήμονες γίνεται εδώ. Την ώρα που ξεκινάς, κόψε το δεξιά να πιάσει. Να ανέβεις επάνω. Η μπροστά δεξιά σπινιάρι, κάνε δεξιά για να γραπώσει πάνω. Να ανέβεις επάνω στο ανάχωμα. Πού κολλάει τη μητάρα. Αφού πάει αριστερά, το τιμόνι είναι σιγά. Πίσω το δέντρο. Θα τρακάρω το Τι δέντρο. το κάνετε κύριε το αμάξι? Αλέξανδρε, Δεν σου είπα να πάρεις μια οξάνια μαζί? Γιατί εσένα που Εμένα άλλο πράγμα έσπασε. Από το πρωί λέει ο Αλέξανδρος, μια χρόνια πήρες. Εσύ δεν πήρες. Αλέξανδρε, 1-1. Εντάξει, εμένα δεν έσπασε η σχάδι. Είσαι πρώτο γκρουπ. Εσύ το πήγες και extreme 35-37 συν. Τώρα εδώ πέρα. Γιατί θα έφτανες μέχρι εδώ, εσύ νομίζω. Κύριε, Βιτάρα ταπεινό 37 νούμερο λάστιχο. Θα τα κατάπουνε. Πάλι θα το σπίτι. τον βλέπεις το παιδί. Ο Γερόλικος έβαλε εργάτη. Σκάψου το τώρα όσο θες, δεν ξαναπερνάμε. Εδώ άμα λασπώσει βγαίνει. Ούτε καν. Άμα λασπώσει. Το βλέπω ζορίζεται. Τι γίνεται εδώ ρε παιδιά? Κάτι, είπαμε το τραβάμε και τα μπροστά και τα πίσω. Έλα, πετραδάκι ήταν. Πάρ' το λίγο αριστερά. Να τραβούσαμε λίγο τα ξύλα. Πηγαίνουμε. Να τραβούσαμε αυτό το ξύλο. Αυτό δεν πειράζει. Δεν πειράζει, δεξιά. Γενικό. Μίτσο, τι είναι τελικά. Νίκο, βγάλ' το μπλοκέ ρε. Λαχάρη! Θα το δώσω όρθιο. Σούζα! Σιγά σιγά. Α, δεν έχει σιγά σιγά αυτό. Σούζα! Μην τον λες σιγά. Εδώ κέντρο. Μην τον λες σιγά. Κάτι παθαίνει να με ακούει σιγά. Άρα, τι είναι αυτά ρε. Χάρη, αφού το ξέρεις το μηχάνημα, γιατί δεν το πας όπως πρέπει. Τις δύο. Δες βίντεο ωραία. Θες για TikTok να το γυρίσω ανάποδα? Ναι. Φρένο. Πήγε η βεζίνα πίσω. Τράβα χειρόφρενο. Πήγε η βεζίνα πίσω. Δώσε 2 ευρώ, δώσε 2 ευρώ. Δώσε 2 ευρώ. Έλα, φέρ το 2 ευρώ. Τελείω. Τι έγινε ρε μάνα. Βάλ το 2 ευρώ να βάλουμε μπρος, άιντε. Θέλει κέρασμα, έχεις ώρα να το κεράσει. Σιγά, σιγά. Μην το λες τέτοια. Έλα, κάρφος το. Σε μένα εδώ, Χριστό. Κέντρο εδώ.
Εδώ. Μπράβο. Έλα αγρότης. Αυτό το δακάρι. Το τακάρι κορμό από κάτω. Θα το ισιάξει εδώ. Του χάρη είναι μέσα για το κέρασμα. Ίσια, Εδώ. Ωραίος, μπράβο. Είπατε κάτι? Είπατε κάτι, ατροφία? Είπατε κάτι? Μία είναι η μάρκα. Τι είναι αυτό ρε, για την αεροδυναμική είναι αυτό? Για τη γύρωση. Μην κρύβεις εδώ, μη φάτσεις. Πόσα είμαστε μείον τώρα, μείον 2? 4 ευρώ. Μείον 2 αμάξια, μείον 4 ευρώ. Πάμε, πάμε για τσίπουρα. Άιντε, let's go. Λοιπόν, έχουμε προχωρήσει. Βιτάρα έσπασε μπροστά. Το Sputnik έκλασε πίσω. Βάλτε ζώνη! Βάλτε ζώνη! Δεν βάζεις την όπιστη καλύτερα. Καθίστε όλη την οδηγόμερια. Το πατρίς Του λέω ρε στο βρακί. Ο συνοδικός σίγουρα ποιος είναι? καινούργιος. Φοβάται με τον κλειστρής, καλά κάνει. Αφού γλιστράει τώρα. Το Μίτσο πες τηλέφωνο τώρα. Τι σου να κάνει τόσο? Να κάνει πίσω και να βγει εκεί. Καλά το πάει, έλα. Έλα, γλύκορα, πέρασε. Πέρασε. Μπορείς να πας εκεί και να βγεις 1 κιλό. Ο άλλος δίπλα πέρα. Ο Δαβίδ ο Γουλιάς. Γιατί δεν έχει αποδειχθεί? Ρε, που στην κινητό πήρα ρε γάμο το, Μέσα τον οδηγό βλέπω. Άναψε τσιγάρο τώρα. Το βραγί του χισμένο, το βλέπεις? Όταν λες να μας το πάρει με τίποτα. Το μακρύ τα αμάξι δεν του παίρνει, γλιστράει. Εσείς έτσι κι αλλιώς τα φάγατε. Θα ξανανεβείς. Έλα, εσύ μαθημένος είσαι. Πάμε Τζίμνη. Πάμε Τζίμνη. Ταχύτητα μέσα. Σιγά σιγά ρε.
Τι έγινε μεγάλε, θέλουμε κυβικό. Βάλε Δευτέρα να πάμε. Θα τον πάρει. Κι άλλο πίσω. Όχι ρε φίλε. Γιατί ρε κρεμάει τόσο. Να το δέσουμε. Γιατί τον κρεμάει τόσο πολύ. Δεν έχει. Τι σκητώ. Πολύ κλείσει έχει μουσική, όντως. Ναι, και το κινητό φαίνεται. Τι κάνει. Πάει φούστε. Μην πεις ότι θα πάρει φόρο τώρα από εκεί πέρα. Μην Άμα κάνει πάρει φόρα από μαλακία εκεί, τώρα. άμα πάρει φόρα από εκεί, στο δέντρο θα αγκαλιάσει. Βάλε Δευτέρα από εδώ. Off-road κύριοι. Καρότσα μόνο. Πού πας βε? Έλα, έχουμε χρόνο, έχουμε χρόνο. Ομάδα.